όνομα του νικητή θα κερδίσει την κουζίνα Αθανασία Νταβαρίνου. Συγχαρητήρια, κυρία Αθανασία μου. Η νικήτρια, η φίλη η οποία κερδίζει την υπέροχη τραπεζαρία, είναι η κυρία Αθανασία Νταβαρίνου. Συγχαρητήρια, κυρία Νταβαρίνου. Το μεταλλικό κρεβάτι όμως, το ανατομικό, το γερό, το κέρδισε η Νταβαρίνου Αθανασία. Η νικήτρια του διαγωνισμού μας ήταν η Αθανασία Νταβαρίνου. Οι νικήτριες οι οποίες κέρδισαν τα υπέροχα κοσμήματα είναι η κυρία Αθανασία Νταβαρίνου. Έχουμε τις νικήτριες, κορίτσια μου τυχερά, η Αθανασία Νταβαρίνου. Λοιπόν, κυρία Αθανασία Νταβαρίνου, δικό σας. Για να δούμε ποιος κέρδισε, μια και κλείνουμε αυτό το iPhone 6. Λοιπόν, Αθανασία Νταβαρίνου, δικό σου. Για να δούμε. Τι κέρδισαν σήμερα. Η Αθανασία Νταβαρίνου. Η νικήτρια, ο νικητής ή η νικήτρια είναι η Αθανασία Νταβαρίνου από την Φιλαδέλφια. Νέα Φιλαδέλφια. Η κυρία Αθανασία Νταβαρίνου από τη Νέα Φιλαδέλφια. Να δούμε ποιος είναι ο νικητής του σημερινού διαγωνισμού. Είναι η κυρία Νάσια Νταβαρίνου. Μία κυρία όμως έχει κερδίσει ένα πολύ ωραίο δώρο. Κυρία Νάσια Νταβαρίνου. Κέρδισε η κυρία Αθανασία Νταβαρίνου από Αθήνα. Το ταξίδι στην Αμοργό το κέρδισε η κυρία Νταβαρίνου Νάσια από την Αθήνα. Το σετ με τα μαχαιροπύρουνα λοιπόν κερδίζει η κυρία Νταβαρίνου Αθανασία από Νέα Φιλαδέλφια. Τα φιλιά μας, να είστε καλά. Έχω στα χέρια μου το όνομα της τυχερής. Είναι η κυρία Αθανασία Νταβαρίνου από Νέα Φιλαδέλφια. Με γεια σας. Γεια και χαρά. Θέλω να τη βρω. Να τη βρούμε. Αυτή θέλω, δηλαδή τι είναι. Να την ακουμπήσω. Τέτοια χάρη, τέτοια ταχύτητα. Είναι αυτό το τακτάκ που κάνει. Δηλαδή το παίρνει χαμπάρι και λέει και να μας πει πόσες αποθήκες έχει νοικιάσει για να βάλει, γιατί έχει πάρει τραπεζαρίες, κρεβατοκάμαρες, 4 κουζίνες, 8 κινητά, iPod, όλα τα έχει πάρει. Έχει πάει εκδρομές, έχει πάει ταξίδια, έχει πάει. Τίποτα Πού είναι αυτή, ποια είναι. Ποια είναι αυτή, τώρα θα μας βλέπει, δεν μπορεί. Γιατί και εμείς δώσαμε Αθανασία Νταβαρίνου. Να μας Νταβαρίνου. πάρετε τηλέφωνο, κυρία Νταβαρίνου. 2 φορές δώσαμε. Τόσα δώρα σας δώσαμε κι εμείς. Τότε δεν θυμόμαστε το προηγούμενο όνομα, δηλαδή εγώ δεν θυμόμουν ότι έχουμε δώσει Αθανασία Νταβαρίνου. Πού να θυμάσαι. Είναι πάρα πολύ γνωστή τώρα η Αθανασία. Πρόσεξε, Αθανασία Νταβαρίνου. Πρόσεξε, Αθανασία Νταβαρίνου.